έβδομο σε μετάφραση. Κύριε Θεέ μου, σε σένα καταφεύγω, σώσε με από κάθε διώκτη μου και ελευθέρωσέ με. Να μην αρπάξεις αλλιοντάρι τη ζωή μου και την κατασπαράξει, και τότε ούτε ένας να με σώσει δεν θα μπορεί. Κύριε Θεέ μου, δεν έπραξα αυτό που με κατηγορούν, ούτε έκανα καμιά παρανομία. Δεν ανταπόδωσα κακό σε αυτόν που ειρηνικά μου φέρθηκε, τους εχθρούς μου ανέτια δεν τους λαιλάτισα. Αλλιώς, ας με καταδιώξουν οι εχθροί μου και ας με φτάσουν και τη ζωή μου την ποδοπατήσουν στη γη, στο χώμα ας ρίξουν την ατίμητη ύπαρξή μου. Αλλιώς, ας με καταδιώξουν οι εχθροί μου και ας με φτάσουν και τη ζωή μου ας την ποδοπατήσουν στη γη, στο χώμα ας ρίξουν την ατίμητη ύπαρξή μου. Έλα, Κύριε, μέσα στην οργή σου, ορθώς ενάντια στη μανία των εχθρών μου, υπερασπίσουμε στην κρίση που εσύ όρισες. Θα σε περιστοιχίζει το λόνι σύναξη, στο θρόνο κάθισε ψηλά, πάνω από αυτούς. Εσύ, Κύριε, που κρίνεις τους λαούς, κρίνε με και ευνόησε το δίκιο μου, την αθωότητά μου. Ας σταματήσει πια η κακία των ασεβών και στέριωσε τον άνθρωπο τον δίκαιο. Εσύ που ξέρεις σε όλο τους το βάθος σκέψης και επιθυμίες, δίκαιε Θεέ. Με προστατεύει ο Θεός, τους τίμιους του σώζει. Ο Θεός είναι δίκαιος κριτής, τον ένοχο παντοτινά καταδικάζει. Αν δεν μετανοήσουν οι ασεβείς θα κάνει πιο βαριά την τιμωρία. Τέντωσε τη χορδή του τόξου και σκοπεύει. Γι' αυτούς ετοίμασε τα όπλα του θανάτου, πάνω τους ρίχνει βέλη πύρινα. Να, ο άνομος και ο φορεί την πονηρία συνέλαβε, για να βολάει το ψέμα. Έσκαψε λάκκο και τον βάθινε, όμως αυτός θα πέσει στο βόθρο που ετοίμασε. Πάνω στην κεφαλή του ξαναγυρνάει η κακία του, και πέφτει η νομία του πάνω στο μέτωπό του. Τον Κύριο θα δοξολογώ για τη δικαιοσύνη του, θα ψάλλω του Κυρίου του υψίστου την ύπαρξη.